Επιστροφή στην αρένα της ΑΕΛ που υποδέχεται τον άνθρωπο με τον οποίο συνδέσαμε τα ωραιότερα χρόνια της ποδοσφαιρικής μας ζωής, τον Otto Rehhagel, εδώ με τον Γιάννη τον Παλίδη και ένα παλιό του παίκτη, τον Τάκη Φίσα. Οι ποδοσφαιριστές της Εθνικής έχουν σχηματίσει ένα διάδρομο, οι μισοί αντίκρες στους άλλους μισούς, μέσα από τον οποίο ο διάδρομο, είναι πολύ ωραία εικόνα, η αγκαλιά με τον διάδοχό του, τον Φερνάντο Σάντος. Περνά ο Γερμανός για να καταλήξει στο τέλος του διαδρόμου, πανταφύτω όπως λέγεται, στα 73 του, στον πρόεδρο της Ελληνικής Ομοσπονδίας, τον Σοφοκλή Πιλάβιο, και τον περιμένει τη μινιατούρα της Ακρόπολης, της αγαπημένης Ακρόπολης του Ότο, και με τον πίνακα που θα δείτε πιο πίσω. Στις στιγμές της 4ης Ιουλίου του 2004 στην Λισαβόνα. Το χειροκρότημα του κόσμου για τον άνθρωπο που πήρε την Ελλάδα στην 63η, ποια θέση είχαμε το 2001, κάπου εκεί, και την ανέβασε στην πρώτη δεκάδα του ranking της FIFA, κυρίως βέβαια σε εκείνη τη μαγική βραδιά, στις μαγικές βραδιές του Ιουλίου του 2004, μέχρι την ώρα που σήκωσε αυτό το κύπελλο στα χέρια του, που έμοιαζε με ένα παραμύθι, και ακόμα μοιάζει. Όσο περνάνε τα χρόνια, μάλιστα, έχω την εντύπωση ότι θα μοιάζει ακόμα περισσότερο, σαν να μην είχαν συμβεί ποτέ εκείνες οι μέρες. Μας το θυμίζει με την συνεπή παρουσία της η εθνική ομάδα όλα αυτά τα χρόνια. 3 προκρίσεις υπό τον Rehhagel σε 4 προσπάθειες μεγάλων διοργανώσεων. Μόνο αποτύχαμε να πάμε, μεθυσμένοι ακόμα από την επιτυχία του 2004 στο παγκόσμιο κύπελλο του 2006.